Η εναρμόνιση του περί εμπορικών σημάτων νόμου με την Ευρωπαϊκή Οδηγία 2015-2436 έχει επιφέρει αλλαγές στον ορισμό του σήματος. Ένα σήμα μπορεί να αποτελείται από οποιαδήποτε σημεία τα οποία αναπαρίστανται στο μητρό με τέτοιο τρόπο ώστε να προσδιορίζεται με σαφήνεια και ακρίβεια το αντικείμενο της προστασίας του από τις αρμόδιες αρχές και το κοινό. Τα σημεία αυτά μπορεί να είναι λέξεις, σχέδια, γράμματα, αριθμούς, χρώματα, το σχήμα ή τη συσκευασία του προϊόντος, ήχοι ή ένας συνδυασμός από αυτά. Θα πρέπει να είναι ικανά να διακρίνουν τα προϊόντα ή τις υπηρεσίες μιας επιχείρησης από τα προϊόντα ή τις υπηρεσίες άλλων επιχειρήσεων. Ο δικαιούχος ενός εγγεγραμμένου σήματος έχει το αποκλειστικό δικαίωμα επί του σήματος και μπορεί να απαγορεύσει την χρήση ταυτόσιμων σημείων στις συναλλαγές χωρίς τη συγκατάθεση του. Μπορεί ακόμη να προχωρήσει σε αποκλειστικές ή μη αποκλειστικές άδειες χρήσης του σήματος του για μέρος ή το σύνολο των προϊόντων ή υπηρεσιών για τα οποία έχει εγγραφεί. Ένας αιτητής εγγραφής σήματος θα πρέπει να είναι φυσικό ή νομικό πρόσωπο και η αίτηση θα πρέπει να πληρεί κάποιες τυπικές προϋποθέσεις. Για να μπορέσει να εγγραφεί ένα σήμα, θα πρέπει η ταξινόμηση των προϊόντων ή υπηρεσιών να είναι ορθή και η αίτηση να μην προσκρούει σε απόλυτους λόγους απόρριψης ή σε προγενέστερα σήματα, αίτησης σημάτων ή δικαιώματα. Η εναρμόνιση με την Ευρωπαϊκή Οδηγία έχει επιφέρει και αλλαγές στο είδος και στην απεικόνιση του σήματος στη διαδικασία αίτησης εγγραφής. Πέρα από τα παραδοσιακά είδη σημάτων, πλέον υπάρχουν και τα μη παραδοσιακά είδη. Τα παραδοσιακά είδη σημάτων είναι το λεκτικό, το οποίο περιέχει λέξεις, γράμματα, αριθμούς, άλλους τυποποιημένους χαρακτήρες ή συνδυασμό μερικών ή όλων αυτών, χωρίς κάποιο γραφιστικό χαρακτηριστικό ή χρώμα, το απεικονιστικό, το οποίο περιέχει μη τυποποιημένους χαρακτήρες, στιλιστική απεικόνιση ή διάταξη ή κάποιο γραφιστικό χαρακτηριστικό ή και χρώμα. Μπορεί να συνίσταται αποκλειστικά από απεικονιστικά στοιχεία ή συνδυασμό λεκτικών και απεικονιστικών στοιχείων. Τα μη παραδοσιακά είδη σημάτων, τα οποία γίνονται αποδεκτά, είναι το τρισδιάστατο, δηλαδή ένα τρισδιάστατο σχήμα, το οποίο υποβάλλεται μέσω εικόνων και μπορεί να περιέχει μέχρι και 6 όψεις του σχήματος, αν δεν υποβληθεί ηλεκτρονικά. Σημαθέσεις, δηλαδή σήματα που συνίστανται από το συγκεκριμένο τρόπο τοποθέτησης ή επίθεσης τους στο προϊόν. Σήμα μοτίβου, το οποίο συνίσταται αποκλειστικά από ένα σύνολο στοιχείων, τα οποία επαναλαμβάνονται κατά τακτό τρόπο. Χρωματικό, δηλαδή ένα μοναδικό χρώμα ή συνδυασμός περισσότερων χρωμάτων χωρίς περιγράμματα. Ηχητικό σήμα, δηλαδή αυτό που αποτελείται από ήχο ή συνδυασμό ήχων. Σήμα κίνησης, το οποίο συνίσταται ή εκτείνεται σε κίνηση ή μεταβολή της θέσης των στοιχείων του σήματος. Το οπτικοακουστικό, δηλαδή αυτό το οποίο συνδυάζει εικόνα και ήχο. Και το ολογραφικό, δηλαδή αυτό που συνίσταται από στοιχεία με ολογραφικά χαρακτηριστικά. Όλα τα μη παραδοσιακά είδη σημάτων, εκτός από το τρισδιάστατο, αποτελούν νέα είδη σημάτων που μπορούν να γραφούν στο μητρό. Η απόλυτη ανάγκη έντυπης γραφικής αναπαράστασης της απεικόνισης του σήματος, μαζί με την αίτηση εγγραφής που υπήρχε με το προηγούμενο νομικό καθεστώς, δεν υφίσταται πλέον. Εξακολουθεί φυσικά να υπάρχει σαν μορφή αναπαράστασης, όμως δεν είναι πλέον ο μόνος τρόπος. Μια αναπαράσταση σήματος που καταχωρείται με άλλο τρόπο, πέραν της γραφικής αναπαράστασης και που είναι ικανό να προσδιορίζει με σαφήνεια και ακρίβεια το αντικείμενο της προστασίας του, γίνεται αποδεκτό. Γραφική αναπαράσταση της απεικόνισης μπορεί να καταχωρηθεί στα παραδοσιακά είδη σημάτων, δηλαδή στο λεκτικό και στο απεικονιστικό, καθώς και σε ορισμένα μη παραδοσιακά είδη σημάτων, όπως το θέσεις, μοτίβου, χρωματικό, κίνησης και ολογραφικό. Η μη γραφική αναπαράσταση της απεικόνισης
μπορεί να καταχωρηθεί με ηλεκτρονική μορφή σε ορισμένα παραδοσιακά ή μη παραδοσιακά είδη σημάτων, δηλαδή το τρισδιάστατο, ηχητικό, κίνησης, οπτικοακουστικό και ολογραφικό. Οι αποδεκτές μορφές ηλεκτρονικής αναπαράστασης απεικόνησης σε αίτηση εγγραφής σήματος είναι για την εικόνα το JPG, για τον ήχο το MP3 και για το βίντεο το MP4. Ο τρόπος αναπαράστασης της απεικόνησης επηρεάζει και την προστασία του σήματος. Τα σήματα που καταχωρούνται με γραφική αναπαράσταση προστατεύονται για το λεκτικό στοιχείο τους, το γραφιστικό στοιχείο τους, το χρώμα τους ή και συνδυασμός λεκτικών και απεικονιστικών στοιχείων. Τα σήματα ήχου, κίνησης, οπτικοακουστικό και ολογραφικό, τα οποία αναπαρίστανται ηλεκτρονικά, προστατεύονται τόσο για το λεκτικό στοιχείο που μπορεί να περιέχει ηλεκτρονική αναπαράσταση της απεικόνησής τους, όσο και για το γραφιστικό, φωτογραφικό ή ηχητικό στοιχείο τους. Για το σκοπό αυτό ελέγχονται οπτικά, ακουστικά ή και εννοιολογικά. Η εναρμόνιση της εθνικής νομοθεσίας με την Ευρωπαϊκή Οδηγία έχει επηρεάσει και τη διαδικασία αίτησης εγγραφής σήματος. Η αίτηση εγγραφής σήματος γίνεται πλέον με το αναθεωρημένο έντυπο Ε2 και με την πληρωμή του σχετικού τέλους, το οποίο είναι πλέον ένα για όλη τη διαδικασία εγγραφής. Πέρα από την αναπαράσταση του σήματος, απαραίτητη προϋπόθεση για την καταχώρηση της αίτησης είναι ο καθορισμός του πεδίου προστασίας του σήματος. Έχει επίσης εισαχθεί το πολυκλασσικό σύστημα, όπου μπορούν να επιλεγούν πέραν της μίας κλάσης στην ίδια αίτηση, πληρώνοντας ένα πρόσθετο μειωμένο τέλος για κάθε επιπρόσθετη κλάση. Οι όροι θα πρέπει να πληρούν το αποδεκτό επίπεδο σαφήνειας και ακρίβειας της προστασίας και να είναι τέτοιοι ώστε να μπορεί να είναι εύκολα κατανοητό το πεδίο προστασίας. Γενικές φράσεις όπως όλα τα προϊόντα της κλάσης ή όλες οι υπηρεσίες που εμπίπτουν στην κλάση αυτή και άλλες παρόμοιες φράσεις δεν θεωρούνται ότι πληρούν τα αποδεκτά επίπεδα σαφήνειας και ακρίβειας που απαιτούνται. Αν χρησιμοποιηθούν κατά την καταχώρηση αίτησης για εγγραφή σήματος, θα αποτελούν έλλειψη και θα ζητηθεί η επαναδιατύπωσή τους. Αν δεν γίνει αυτό μέσα στο καθορισμένα χρονικά περιθώριο που περιγράφει η νομοθεσία, θα σημαίνει την απόρριψη της αίτησης εγγραφής. Η καταχώρηση της αίτησης μπορεί να γίνει μέσω αντιπροσώπου ή ειδικού πληρεξούσιου, ο οποίος πρέπει απαραίτητα να είναι δικηγόρος ή μέσω του αιτητή απευθείας. Ανάλογα με την περίπτωση, θα πρέπει να συμπληρωθεί κατάλληλα η υπεύθυνη δήλωση, η οποία υπάρχει στο κάτω μέρος του εντύπου. Η αίτηση ελέγχεται ως προς τις πικές προϋποθέσεις και εξετάζεται για απόλυτους και σχετικούς λόγους απόρριψης. Σε περίπτωση που η αίτηση γίνεται αποδεκτή, δημοσιεύεται και εκδίδεται πιστοποιητικό εγγραφής 3 μήνες μετά τη δημοσίευση. Η τρίμηνη προθεσμία είναι η νέα περίοδος για υποβολή ενστάσεων από τρίτους, εφόσον πληρώσουν το σχετικό τέλος. Η προστασία του σήματος έχει ισχύ για περίοδο 10 χρόνων και υπολογίζεται από την ημερομηνία καταχώρησης της αίτησης για εγγραφή του σήματος. Το σήμα μπορεί να παραμένει σε ισχύ μετά τη λήξη του, αν ανανεωθεί έγκαιρα. Η διάρκεια προστασίας μετά την ανανέωση έχει επίσης ισχύ 10 χρόνια και υπολογίζεται από την τελευταία ημερομηνία λήξης του σήματος. Δεν υπάρχει περιορισμός στο πόσες φορές μπορεί ένα σήμα να ανανεωθεί. Συνοψίζοντας, αυτό που πρέπει να θυμόμαστε είναι ότι έχει καταργηθεί η υποχρέωση γραφικής αναπαράστασης του σήματος, η ηλεκτρονική αναπαράσταση του σήματος γίνεται με αρχεία JPG, MP3 και MP4, υπάρχει η δυνατότητα καταχώρησης νέων ειδών σημάτων όπως ήχου, κίνησης, οπτικοακουστικού, θέσης, μοτίβου, χρωματικό και ολογραφικό και υπάρχει η δυνατότητα πολυκλασσικής αίτησης εγγραφής σήματος.